φτάσαμε στο αεροδρόμιο του Βερολίνου και τώρα πάμε προς το μετρό για να φτάσουμε στο ξενοδοχείο μας. Γεια σας! Βρισκόμαστε στο δωμάτιό μας, στο Easy Hotel. Να σας δείξω λίγο το δωμάτιο. Είναι αυτό εδώ το μπάνιο και το κρεβάτι μας. Μικρό δωμάτιο, ωραίο κρεβάτι όμως. Θα φύγουμε τώρα, θα πάμε προς Αλεξάνδρπλατς να βρούμε φαγητό και να επισκεφθούμε διάφορα μέρη. Θα το πούμε μετά. Γεια σας! Βρισκόμαστε στην Αλεξάνδρπλατς. Πίσω μου βρίσκεται το παγκόσμιο ρολόι και αν έχω καταλάβει καλά, με βάση αυτά που λέει, τώρα στην Ελλάδα πρέπει να είναι περίπου 10:30. Βρισκόμαστε στο Ανατολικό Βερολίνο και περπατάμε δίπλα στο East Side Gallery, το οποίο μέχρι το 89 χώριζε το Ανατολικό από το Δυτικό Βερολίνο. Από την κατεδάφιση του και μετά πολλοί καλλιτέχνες αποτύπωσαν τα σχέδιά τους επάνω στο τείχος και από τότε είναι μια υπαίθρια γκαλερί ουσιαστικά. Βρισκόμαστε στο Ρο Τέμπελ, ένας χώρος κατάληψης ο οποίος έχει μέσα skate park, τείχη αναρρίχησης και άλλες δραστηριότητες. Αξίζει να το επισκεφτείτε όσοι ασχολείστε με street art, γιατί κάθε τείχος εδώ είναι βαμμένος, έχει graffiti πάνω και πολύ ωραία σχέδια. Ενδείκνυται για εναλλακτική νυχτερινή διασκέδαση, καθώς έχει οικονομικά ποτά και φαγητά. Αξίζει να το επισκεφτείτε. Ρίξτε μια ματιά. Βρισκόμαστε στο μνημείο του Ολοκαυτώματος. Πάμε να χαθούμε στα δρομάκια του. Βρισκόμαστε έξω από το μουσείο του Νταλή. Είναι η πρώτη έκθεση με έργα του που γίνεται στο Βερολίνο. Θα την επισκεφτούμε γιατί έχει μέσα πάνω από 350 έργα του από ιδιωτικές συλλογές από όλο τον κόσμο. Αν μπορέσω θα σας δείξω και κάποια πλάνα.
θα πάμε να συναντήσουμε μερικούς αστέρες της showbiz. Για όσους δεν κατάλαβαν, πάμε προς το Madame Tussauds. Καλημέρα. Σήμερα στο Βερολίνο ο καιρός μας έκανε το χατήρι και έχει στρώσει, είναι καλός. Οπότε είπαμε να επισκεφτούμε το ζωολογικό κήπο και στη συνέχεια το ακουάριουμ. Βρήκαμε και τους πιγκουίνους, οι οποίοι λιάζονται. Και τώρα σειρά έχει ο κόσμος των πουλιών. Πάμε! Ο ζωολογικός κήπος του Βερολίνου έχει 15.000 ζώα με περισσότερα από 1.400 είδη. Τα περισσότερα από αυτά δεν ζουν μέσα σε κλουβιά, αλλά σε εγκαταστάσεις όπως αυτή, οι οποίες αναπαριστούν το φυσικό τους περιβάλλον. Φτάσαμε και στο ακουάριουμ, ώρα για μια επίσκεψη στον υδάτινο κόσμο. Το ακουάριουμ είναι σίγουρα κάτι που αξίζει να επισκεφτείτε. Γι' αυτό, σε περίπτωση που πάτε πρώτα στο ζωολογικό κήπο, να προμηθευτείτε εισιτήριο και να έρθετε και εδώ. Στο ακουάριουμ θα βρείτε επίσης πολλά είδη από ερπετά. Είδαμε κροκόδιλους, φίδια, σάβρες. Μόλις τελείωσε η επίσκεψή μας σε ζωολογικό κήπο και ακουάριουμ. Αν έρθετε στο Βερολίνο, είναι ένα μέρος που πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε. Απλά να ξέρετε ότι θα χρειαστείτε περίπου 4 με 5 ώρες για να το γυρίσετε όλο. We
Βρισκόμαστε στο Checkpoint Charlie. Το Checkpoint Charlie ήταν σημείο εισόδου και εξόδου από την ανατολική προς τη δυτική πλευρά του Βερολίνου. Πλέον είναι ατραξιόν και αν θέλεις μπορείς να πληρώσεις για να βγάλεις φωτογραφίες με τους φύλακες. Αυτά εδώ είναι τα παλιά παραδοσιακά αυτοκίνητα της Γερμανίας, τα τράμπι. Τα τράμπι μπορείς να τα νοικιάσεις για να κάνεις το γύρο της πόλης. Βρισκόμαστε έξω από το Καθεδρικό Ναό του Βερολίνου. Καλημέρα, είναι η τέταρτη μέρα σήμερα στο Βερολίνο. Σηκωθήκαμε πριν μισή ώρα και βγήκαμε έξω για πρωινό. Ο καιρός σήμερα είναι χάλια, αλλά εμείς ήρθαμε να επισκεφτούμε το νησί των μουσείων. Να πω βέβαια ότι δεν είναι πρωινή τύπη και δεν είναι ανοιχτά από τις 9 εδώ. Ανοίγει στις 10, οπότε περιμένουμε. Το πρώτο μουσείο που θα επισκεφτούμε για σήμερα είναι αυτό με τα αιγυπτιακά εκθέματα, στο οποίο το εξωτερικό βλέπουμε σημάδια από τις σφαίρες του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Είμαστε έτοιμοι να επισκεφτούμε το δεύτερο μουσείο, δηλαδή το Μουσείο της Περγάμου, στο οποίο όπως βλέπετε έχει πολύ κόσμο στην αναμονή. Είμαστε ήδη 40 λεπτά εμείς εδώ. Δείτε πόσο εντυπωσιακό είναι που έχουν ξυλώσει την πύλη του ναού και την έχουν ξαναστήσει εδώ. Το τρίτο μουσείο που θα επισκεφθούμε είναι η παλιά Εθνική Πινακοθήκη. Το επόμενο μουσείο που θα επισκεφθούμε είναι το Bode, το οποίο έχει μεγάλη συλλογή από έργα τέχνης, γλυπτά, αγάλματα και πίνακες.
Μόλις τελειώσαμε την επίσκεψή μας στο νησί των Μουσείων, να σας δώσω μια πληροφορία σε περίπτωση που θέλετε να το επισκεφτείτε. Μπορείτε να βγάλετε ένα εισιτήριο που να είναι για όλα τα μουσεία του, το οποίο κοστίζει 18 ευρώ. Απλά να ξέρετε ότι θα χρειαστείτε πάρα πολλές ώρες για να τα γυρίσετε όλα. Δείτε, τα καπάκια της αποχέτευσης έχουν πάνω όλα τα μνημεία του Βερολίνου. Μια μπύρα δίπλα στο κανάλι, επιβάλλεται να την πιείτε. Στην υγειά σας! Τώρα που νυχτώνει, νομίζω πως είναι η καλύτερη ώρα για να επισκεφτεί κανείς τη πύλη του Βρανδιβούργου.